που έκανε ο Σωτήρης. Τελικά αγχώθηκα, αλλά ο Σωτήρης τον πειράζανε κάποιοι με ατάκα και είπε στο δικαστήριο: ο οδηγός μου δεν πατάει ούτε γάλα. Αυτός νευρίασε και πέταγε πορτοκάλια από το μανάβι. Μια μέρα από τα νεύρα του έριξε ένα και πέφτει από τον χωροφύλακα τον πυλό, τον Κερκυραίο. Ο χωροφύλακας που χτυπήθηκε από το πορτοκάλι, τελερώθηκε, δεν μπορούσε να πει τίποτα γιατί τον πήρε και αυτός. Έλα ωραία Σωτήρη, θα σε πείσω μέσα ωραία του είπε με την κεντρική προφορά για να τον πειράξει. Και ο Σωτήρης δεν ήταν για σένα και σε όλους παιδί, ήταν για αυτό το ταξιτζή που με κογιονάρει. Έλα είπε ο διάβολος μέσα σου, του είπε ο Κερκυραίος. Ωραίος και ανεξέλεκτος Σωτήρης, δούλεψα 2 χρόνια μαζί του, φέρνει ιστορίες για αυτόν και όλη την εξαιρετική του οικογένεια με την οποία με συνδέει μια αγνή και καλή αδελφική φιλία. Αν θέλει κάποιος να πει, θέλεις κύριε Κώστα να πεις 2 κουβέντες. Διάβασε ένα στο σήμερα. Διάβασε ένα που σου έχει κάνει δίπλωση. Διάβασε κάτι. Το θέμα είναι ότι πολλά έχουν κάνει εντύπωση. Ευχαριστώ καταρχάς τον κύριο Πολ για τις ευχαριστίες του, για την εκτίμησή του. Αυτό που θα ήθελα να πω, το είπε και ο Μιχάλης ο Πασιάκος προηγουμένως. Δεν ακούγομαι. Καλύτερα. Όταν ετοιμάζαμε το βιβλίο αυτό και έκανα την επιμέλεια, προσπάθησα αυτό που είπε ο Μιχάλης και χάρηκα που το άκουσα, ο Πασιάκος, δεν το βλέπω τώρα εδώ, την απλότητα που είπες να περάσει. Όταν έπαιρνα τα κείμενα του Πολ και ήθελα να τα φτιάξουμε, να τα περάσουμε και σιγά σιγά να πάρει τη μορφή αυτό το βιβλίο, είχα στο νου μου το εξής, ότι όχι απλά να το διαβάσει κάποιος λάτρης της λογοτεχνίας, κάποιος ιστορικός, για κάποιο εξειδικευμένο κοινό. Ήθελα να πάει σε όλους τους γέροντες, σε όλους που μπορεί να μην ξέρουν και πολλά γράμματα, που απλά να πάρουν και να διαβάσουν αυτή την ιστορία και να θυμηθούν, να νοσταλγήσουν. Και χάρηκα που, όπως διαπιστώθηκε και από άλλους, ότι πήρε αυτή τη μορφή. Πολύ εύκολα κάποιος το διαβάζει, πολύ εύκολα συγκινείται, θυμάται, έχει αυτή την αμεσότητα το βιβλίο. Χαίρομαι που έχει αυτό το αποτέλεσμα. Και έχει και την αξία του επίσης αυτό, να πούμε ότι δεν πρόκειται για την δουλειά κάποιου ιστορικού, κάποιου συγγραφέα, κάποιου λογοτέχνη, ενός ανθρώπου που θα κάτσει και επιτεδευμένα θα φτιάξει ιστορίες και θα τις φτιάξει κάπως διαφορετικά από ό,τι ήταν. Αλλά βλέπουμε και στοιχεία από ένα είδος της αυτοβιογραφίας, το πώς ο Πολ Μαντέλος μέσα από την ιστορία, από παλιές ιστορίες, αναπολύει και μεταφέρει στις ιστορίες του μια άλλη εποχή, που βέβαια τις βλέπουμε εδώ πολύ εξειδανικευμένες, που σίγουρα οι παλιότεροι θα θυμούνται ότι δεν ήταν κάποτε όλα με λιγάλα και όλα μόνο καλαμπούρι. Είναι χαρακτηριστικό αυτό το στοιχείο και είναι πολύ σημαντικό να το κρατήσουμε αυτό. Ότι θέλει να περάσει, έχει κρατήσει μόνο τα καλά από τη ζωή του στο Φιλιάτι. Σε αντίθεση με άλλους που ρίξαν μαύρη πέτρα και έχουν να πούνε όχι καλά πράγματα. Αυτό τα λίγα. Εγώ θα διαβάσω, να το βρω, πραγματικά είναι πολλά που κάνει εντύπωση. Κάποιο που συζητούσα προχθές με κάποιους φίλους μου. Η πιτζάμα ήταν το καλό κοστούμι. Γράφει ο Πολ Μαντέλος. Το είχα τάμα τον Αύγουστο του 2011 να έρθω στην πατρίδα, να ανταμώσω συγγενείς και φίλους και να πάω στο μοναστήρι στη γιορτή της Παναγιάς. Ο Θεός μου έδωσε τη δύναμη και τα έκανα όλα και καλά. 4 φορές πήγα στο μοναστήρι και προσκύνησα και είδα κόσμο πολύ. Προσκυνητές από πολλά μέρη. Άναψα τα κεριά μου, έκανα το σταυρό μου, φίλησα τη θεαματουργική εικόνα της Παναγιάς και αισθάνθηκα μια μεγάλη αγαλίαση και ανακούφιση. Μετά έφερε ένα γύρο όλο το χωριό, που τόσο θαυμάσια είχε φτιάξει ο ηγούμενος Μεθόδιος και οι καλόγεροι. Κάπου εκεί συνάντησε και τον ηγούμενο που κέρναγε τους προσκυνητές μαζί και με ένα καφέ και λουκούμι και κρύο νερό από την πηγή του Αγίου Νείλου. Στην κουβέντα που ανοίξαμε, μου είπε ότι με ξέρει, διαβάζει τα γραπτά μου, τις φιλιατιώτικες αναμνήσεις,
και το βιβλίο κάτι για το Φιλιάτη και με συγχάρηκε. Αυτό με τίμησε ιδιαίτερα. Μου είπε και αυτός να συνεχίσω να γράφω γιατί τα γραπτά μου αρέσουν σε πολύ κόσμο. Τότε ήρθε στο νου μου μια παλιά ιστορία που έζησα όταν ήμουν ακόμη στο Φιλιάτη και είχε σχέση με το μοναστήρι. Εκείνα τα χρόνια, πολλοί κόσμος που πήγαινε στο μοναστήρι από την παραμονή το βράδυ και κοιμόταν εκεί, όλα χωριά είχαν τα κελιά τους και μετά την όμορφη βραδιά που πέρναγαν και τη λειτουργία ενήμερα της Παναγίας, εκεί γίνονταν μεγάλο πανηγύρι. Ψητά, πιωτά, κλαρίνα και κόσμος μιλιούνια. Όλοι ντυμένοι με τα καλά τους. Μετά από το προσκύνημα στην Παναγία, έτρωγαν, έπιναν και γλένταγαν μέχρι το βράδυ. Μαζί με το λαό έρχονταν και οι αρχές, δήμαρχοι, πρόεδροι, στρατιωτικοί κτλ. Μια χρονιά λοιπόν, μαζί με τους επίσημους, ήταν και ένας πρόεδρος από ένα μικρό χωριό, ντυμένος με μια όμορφη πιτζάμα και όλοι απορούσαν τι είχε γίνει. Πριν κάποιες μέρες, η Ούντρα είχε μοιράσει δέματα σε άπορους και ένα από αυτά το είχε πάρει ο συγκεκριμένος πρόεδρος. Μέσα στα άλλα που είχε το δέμα ήταν και μια ωραία πιτζάμα ριγέ. Ο αγαθός και αγράμματος άνθρωπος δεν ήξερε από πιτζάμες, ούτε είχε ματαδεί. Την νόμιζε για κουστούμι και έτσι τη φόρεσε και πήγε στο Δημαρχείο τη μέρα της Παναγιάς για να πάνε όλοι μαζί στο μοναστήρι. Με το που τον είδε ο Τάσος Άντας, μόνιμος δημοτικός σύμβουλος και μεγάλο πειραυτήρι, σοβαρός του είπε: «Με γεια το καινούριο κουστούμι». Χάρηκε ο πρόεδρος που του είπε έτσι και απάντησε: «Ευχαριστώ, αλλαγιά που δεν έχει τσέπες». Οι υπόλοιποι με το ζόρι κρατούσαν τα γέλια, αλλά δεν είπαν τίποτα να μην τον κακοφανίσουν. Σαν πήγαν στο μοναστήρι και πήγαν στην εκκλησιά, είδε τότε ηγούμενος τον πρόεδρο με την πιτζάμα και του έφυγε το Ευαγγέλιο από τα χέρια. Ο κόσμος τότε δεν μπόρεσε να κρατηθεί, αφού τα χάσε και ο ηγούμενος και έγινε μεγάλη πλάκα. Ο πρόεδρος δεν έπαιρνε χαμπάρι βέβαια, και όποιος το έλεγε με γεια απάνταγε: «Ευχαριστώ, αλλαγιά που δεν έχει τσέπες». Σαν γύρισα στο Δημαρχείο, το εξήγησαν ότι αυτό που φόραγε δεν ήταν κοστούμι, αλλά ρούχο για τον ύπνο. Και αυτός αστισμένος είπε: «Τσίσος δμό, τσινόσουρο, τι λέτε μου, τρελαθήκατε?» Εγώ θα το φοράω και δεν πάει να λέτε. Κι όμως τα έλεγε από εγωισμό και δεν το ξαναφόρεσε. Όμως το ανέκδοτο έχει κυκλοφορήσει και για χρόνια έδινε γέλιο στους φιλιατέους με το πάθημα του Προέδρου, που πρέπει να πω ότι δεν τους τύχησε πολιτικά, αφού έβγαινε συνέχεια πρόεδρος και για πολλά χρόνια μιας και ήταν δραστήριος και αγαπητός στους χωριανούς του και σε όλους όσους το γνώριζαν. Αυτή την ιστορία μου την έλεγε ένας παλιός φιλιατέος που ήταν παρόν και να είναι καλά. Ο Κώστα Τσόνης, θεσπρωτική αντίλαλη. Λοιπόν, θέλω να τιμήσω τον αγαπητό Πολ, ο οποίος κουβαλάει όλες τις εμπειρίες της φιλιακιώτικης πιάτσας και θα επιχείρησω και εγώ να διαβάσω ένα κομμάτι όσο μπορώ δυνατόν να εξηγήσω. Επιτρέψτε μου να καθίσω. Ο καμαρωτός παχουλός κόκορας. Τον καιρό εκείνο, όλα σχεδόν τα σπίτια είχαν αυλές και πότες που έβοσκαν ελεύθερες στις σαλάδες της κάθε γειτονιάς. Δεν υπήρχαν αυτοκίνητα για να τις πατήσουν, ούτε δρόμοι. Οι δρόμοι φτιάχτηκαν αργότερα επί της επαρχίας Πίπης Φραγκίσου. Το βράδυ μαζεύονταν μόνοι τους στα κοντέσια και οι κυράδες έκλειναν τις πόρτες για να μην τις φάνε οι αλεπούδες. Ήταν πολύτιμο πράγμα οι πότες. Εξασφαλίζανε τον καιρό της πείνας τα χορταστικά αυγά και κάπου έσπασαν και καμιά μουσιάρα που δεν γέναγε και κάνανε πανηγύρι. Όσοι δεν είχαν κότες, αγοράζανε από άλλες κυράδες που είχαν αυγά και κότες. Θυμάμαι το συγχωρεμένο Βασίλη Μικρούλη κάθε Παρασκευή φρόντιζε να αγοράσει αυγά και κότα από διάφορες νοικοκυρές. Μια φορά είχε δοθεί διαταγή να εμβολιαστούν όλες οι κότες γιατί είχε πέσει κάποια επιδημία και θα ψουφάγανε όλες αν δεν τις εμβολιάζανε. Τρέξανε λοιπόν όλες οι κυράδες να εμβολιάσουν τις κότες τους. Η κύρα Παύλαινα, χείρα που ζούσε με την κόρη της στη Βασίλο, γιατί τα άλλα παιδιά της είχαν πάει μετανάστες στη Γερμανία, δεν πήγε να εμβολιάσει τις κότες της. Μια μέρα της λέει η Βασίλο της μάνας της: «Μάνα, δεν άκουσα η κυρίκου από τον κόκορά μας σήμερα.
Η Παύλα υποψιάστηκε ότι για να μην λαλήσει ο Πέτρος που δεν είχε εμβολιαστεί, μπορεί να είχε εμβολίσει την επιδημία. Γυρνάει στη Βασίλου και της λέει: φεύγα πιάστον, θα τον πάω τώρα για τον Βασίλη Πικρούλη να τον πουλήσω. Παίρνει τον κόκορα και μια και δυο πάει στο ταμείο όπου ο κ. Βασίλης ήταν διευθυντής. Κύριε Βασίλη μου, σου έφερα αυτόν τον ωραίο κόκορα να τον κάνει σούπα με πατάτες. Θα είναι πολύ καλός. Τον πουλάω γιατί έχω ανάγκη καημένη. Ο Βασίλης κάτι υποψιάστηκε, γιατί ήξερε